Ειδικά χειρόφρενο, μωρέ! Θα δοκιμάσουμε λίγο. Extravagant you are, throwing away women like that. Someday they may be scarce. I think now I should maybe get a little... Άμα το εργαλείο, θα έχει χειρόφρενο. Women, you're a true democrat. Πάει καλά το εργαλείο. Το κανάλι μας Exciting Garage. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, Exciting Garage. Σήμερα έχουμε κάτι ιδιαίτερο, κάτι πολυμορφικό. Κάνει και για την πόλη, κάνει και για ταξίδι, είναι για παντού. Opel Meriva 1300 Diesel. Τι έχουμε σήμερα? Έχουμε ένα πολύ ωραίο και ιδιαίτερο επεισόδιο, μεταχειρισμένο από το εξωτερικό. Αξίζει? Μείνετε στη συνέχεια του βίντεο για να δούμε. Μαζί μας έχουμε σήμερα το αυτοκίνητο το οποίο μας συνοδεύει στα ταξίδια μας. Είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι ιδιαίτερο. Είναι 1300 κυβικά, diesel, 75 άλογα. Και θα μου πείτε, 75 άλογα είναι αρκετά λίγα. Θα προσθέσω όμως ότι μπορεί να μην είναι πολλά σαν αριθμός, να μην ακούγονται αρκετά, αλλά η ροπή ενός diesel κινητήρα είναι πολλαπλάσια ενός κινητήρα βενζίνης. Και να μην ξεχνάμε ότι έχει και turbo, το οποίο βοηθάει τη ροπή, ειδικά από χαμηλά μέχρι τους κόφτες, να αποδίδει τα μέγιστα. Πάμε να δούμε αναλυτικά τι προσφέρει ένα αυτοκίνητο πολυμορφικό, το οποίο δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από κατασκευές ίδιας κατηγορίας τη σημερινή εποχή που μιλάμε, εν έτη 2024. Το συγκεκριμένο είναι μοντέλο του 2007. Είναι εισαγωγή από το εξωτερικό και συγκεκριμένα από το Βέλγιο. 1300 CDTI. Ήρθαμε και στο εσωτερικό του Opel Meriva. Ένα πάρα πολύ ωραίο αυτοκίνητο, ευρύχωρο, άνετο και με πάρα πολύ καλή ποιότητα συναρμολόγησης για τα δεδομένα της εποχής. Μην ξεχνάμε ότι δεν ήταν κάποιο ιδιαίτερα ακριβό αυτοκίνητο την εποχή που παράγονταν. Και όσον αφορά την παθητική ασφάλεια, τον εξοπλισμό αλλά και στην άνεση που προσφέρει στο εσωτερικό του, με πληθώρα αποθηκευτικών χώρων ακόμα και μέσα στο πάτωμα του αυτοκινήτου. Ας μιλήσουμε λίγο για τη θέση οδήγησης, η οποία είναι ιδιαίτερα βολική για όλα τα αναστήματα. Αρρωγός σε όλο αυτό είναι η προσαρμοσμένη θέση οδήγησης του οδηγού. Και τι εννοούμε με αυτό? Πάμε να δούμε. Η θέση του οδηγού έχει τις εξής ρυθμίσεις. Το κλασικό μπρος, πίσω. Έχει κάτι όμως που θα βολέψει τους περισσότερους οδηγούς. Και τι είναι αυτό? Είναι ένας μοχλός στα δεξιά μας, ο οποίος με μία κίνηση ανεβάζει το ύψος του καθίσματος. Θα βολέψει περισσότερο ίσως τις κυρίες που έχουν μια τάση να οδηγούν πολύ κοντά στο ταμπλό του αυτοκινήτου και στο τιμόνι, πράγμα όμως που δεν μας βρίσκει σύμφωνους, γιατί είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Γιατί πρέπει να έχουμε μια συγκεκριμένη απόσταση από το τιμόνι και από τον αερόσοκο του οδηγού, σε περίπτωση που απευχόμαστε ενός ατυχήματος, έστω και με λίγα χιλιόμετρα. Με μια κίνηση επανερχόμαστε στα δικά μας φυσιολογικά επίπεδα. Τιμόνι που ρυθμίζεται. Πολύ βολικό. Επιλογές ταχυτήτων στο κατάλληλο ύψος. Όπισθεν με τον κλασικό τρόπο, όπως σε όλα τα Opel. Συρτάρι αποθήκευσης στην κεντρική κονσόλα, του λαπάκι στο συνοδηγό, πάρα πολύ ωραίο και εύχριστο τροσιακό CD player, το οποίο μπορείς να το αντικαταστήσεις με μια οθόνη multimedia πολύ πιο σύγχρονη για να προσαρμόζεσαι στα δεδομένα της εποχής. Θέση για τα γυαλιά μας αριστερά εδώ στον οδηγό.
πάρα πολύ ωραίο και εύχριστο. Πάντα κουβαλάμε και ακόμα ένα ζευγάρι μαζί μας. Και άδεια οδηγού συνοδηγού. Ευανάγνωστος και μεγάλος ο κεντρικός καθρέφτης. Πληροφορίες εδώ στην κεντρική κονσόλα για την κατανάλωση, για την εξωτερική θερμοκρασία και για τις πληροφορίες του ηχοσυστήματος του αυτοκινήτου. Στο τιμόνι θα βρούμε επίσης διακόπτες οι οποίοι ρυθμίζουν την ένταση στο ηχοσύστημά μας. Πάρα πολύ ωραίο έξτρα στον εξοπλισμό του αυτοκινήτου, το οποίο βοηθάει ώστε να μην αποσπούμε την προσοχή μας από το δρόμο την ώρα της οδήγησης. Ηλεκτρικά παράθυρα εμπρός στο συγκεκριμένο μοντέλο, στη συγκεκριμένη έκδοση. Υπόψη ότι στο συγκεκριμένο μοντέλο έχουμε ήδη 6 αερόσακους. Υπάρχει και έκδοση με 10 αερόσακους. Εν έτη 2007 νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο και συγκεκριμένη τιμή παραγωγής του αυτοκινήτου. Τεράστιοι χώροι, πολύ άνετο, πολύ στιβαρό και στην οδήγηση, το οποίο θα το δούμε και στη συνέχεια. Άριστη ορατότητα περιμετρικά εξαιτίας των μεγάλων γυάλινων επιφανειών. Το τρίτο εδώ φινιστρίνι, το τρίτο τζάμι εδώ μπροστά ανάμεσα από τις κολόνες του αυτοκινήτου ενισχύει την περιμετρική ορατότητα. Μεγάλοι και ευανάγνωστοι καθρέφτες. Μπορεί να μην έχουν τις ηλεκτρικές ευκολίες, πράγμα το οποίο εμείς δεν μας έλειψε ιδιαίτερα. Είναι όμως πάρα πολύ εύχρηστη και πρακτική με τον χειροκίνητο τρόπο. Οι ζώνες ρυθμίζονται και αυτές καθ' ύψος, ανάλογα το σωματότυπο του οδηγού. Πάμε να δούμε και τους χώρους για τους πίσω επιβάτες. Κάθεσαι προεδρικά, κάθεσαι βασιλικά, κάθεσαι τόσο ωραία και αναπαυτικά που δύσκολα θα αποχωριστείς ένα τέτοιο αυτοκίνητο αν το έχεις στην κατοχή σου. Απίστευτη η χώρη, εξαιρετικά άνετο, παρόλο το μικρό εξωτερικό μέγεθος, το οποίο δεν προδικάζει το τι ακολουθεί στο εσωτερικό του. Με μήκος 4 μέτρα και κάτι. Εξωτερικά, ένα πάρα πολύ φαρδί αυτοκίνητο, πολύ στιβαρό στο δρόμο, αποπνέει σιγουριά για μια γρήγορη οδήγηση, σύμφωνα πάντα με τις δυνατότητες του κινητήριου συνόλου. Μην ξεχνάτε ότι το συγκεκριμένο Meriva έβγαινε και σε έκδοση 1600 turbo με σχεδόν 200 ύπους. Έκδοση Meriva OPC. Ένα hot MPV της εποχής. Η χώρη είναι πάρα πολύ καλή. Έχουμε και το κάθισμα του οδηγού στη θέση που μας βολεύει εμάς. Είμαστε 1,82, έχουμε αρκετά πίσω το κάθισμα και παρόλα αυτά βλέπετε ότι η χώρη για τα γόνατα είναι αρκετά άνετη. Το κάθισμα είναι επίσης σειρώμενο μπρος-πίσω κατά τον διαμήκη άξονα, αναδιπλούμενο και με δυνατότητα ρύθμισης γωνίας της πλάτης, ώστε να αυξομοιώσουμε τον χώρο στο προπαγκάζ, ανάλογα τις μεταφορικές μας ανάγκες. Σειρώμενο. Έχει κι άλλο. Πάρα πολύ ωραίο. Στη συναρμολόγησή του στιβαρό. Πάρα πολύ. Παρόλο που τα πλαστικά του είναι σε αρκετά σημεία αρκετά σκληρά, αλλά με άριστη ποιότητα συναρμολόγησης. Πράγμα που δείχνει τη γερμανική ποιότητα κατασκευής. Τα καθίσματα είναι τόσο όσο πρέπει σε σκληρότητα και αποδεικνύονται αρκετά άνετος σύντροφος σε πολύ ωραία ταξίδια. Άνετα θα βολευτούν 3 άτομα, μιας και φέρει ζώνες και για τον τρίτο μεσαίο επιβάτη. Πρακτικό, ο μηχανισμός βρίσκεται πάνω δεξιά, στο ύψος της οροφής. Χειρολαβή. Και εδώ μπορείς να κρεμάσεις και ένα παλτό. Wir sind Rapper, nicht perfekt, sondern perfekt, perfekter. Machen's fett, wir machen's fett und dann noch fetter, also checkt mal, die ZDFler. Es ist wieder einmal Stoffel MC und ich komme hier
rein. Hey Mann, ich bin so gemein, ich nehm der Sonne den Schein. Verflixt doch mal, ich bin ewig besoffen. Ich bin so ein Freak, ich nehm dem Regen den Tropfen. Mit Schlägen und Boxen fick ich die ekligen Fotzen. Tut mir leid, doch deine Punches haben mich eh nicht getroffen. Übergeben und kotzen, vor Überheblichkeit protzen. Wenn das Game in deiner Hand ist, übernehme ich es trotzdem. Weil ich der Boss bin, du Freak, mein Gott bist du lieb. Oh Gott, was für Schrott macht der Schmock auf dem Lied. Ich bin der Beste im Game, ZDF Crew des Jahres. Das wusstest du noch nicht, dann hör zu, jetzt klar. Ich hoffe, du checkst es, du Depp, denn ZDF ist jetzt back. Diese Rapper sind fett, machen nur heftige Tracks. Was? Du kennst sie noch nicht? Ja, dann hoffentlich bald. Wir und Rap gehören zusammen, so wie Kochen und Salz. You ain't saying my shit is better than yours. All I'm saying is my shit will roll over your doors like a damn tank. You wish you could put this on pause, but you just can't. Cause fat lip is involved, I was once asked, who the fuck I think I am? I'm the bitch turning your girlfriend to a lesbian. No, I ain't kidding. Welcome to the program. This shit's gonna make a crippled man's toes dance again. The truth is, my mind is polluted by all kinds of lunatic thoughts. Yo, I'm about to lose it. I was born stupid, just for my amusement. I learned a lot of shit without knowing how to use it. I had to be a cool kid, I started making music. This is the result of what you used to call a loser. But it's too late, they ain't no U-turn from this point on. I'll fucking slap your ass up with my wristband on. Du magst Rap, wir sind Rapper, nicht perfekt, sondern perfekt, machen's fett, Wir machen's fett und dann noch fetter, also checkt mal, die ZDFler. Ja, du weißt Bescheid, wir sind von Haus aus fett. Und das nicht nur, weil jeder aus dem Bauch raus rappt. Είπαμε, το αυτοκίνητο θρύβει από αποδευτικούς χώρους. Λύσεις που θα εξυπηρετήσουν σε κάθε ανάγκη και θα λύσουν τα χέρια της μετακίνησης, θα λύσουν τα χέρια των πολλών αποσκευών σε ανθρώπους που μεταφέρουν αρκετά πράγματα. Είτε έχουν οικογένεια, είτε σαν εμάς που είμαστε μονίμως στους δρόμους. Πάμε να δούμε και κάτω από το δάποδο του χώρου αποσκευών, το οποίο είναι αφαιρούμενο. Έχουμε τα πάντα εδώ μέσα. Τις αλυσίδες μας, τα καλώδια, τους γρίλους, τρίγωνα, φαρμακεία, όλες τις ηλεκτρικές ευκολίες που θα χρειαστούμε στον δρόμο. Με μία κίνηση κλείνει, γάντζι στερέωσης σε 4 σημεία, πάρα πολύ πρακτικό, διχτάκι στον εξουσιακό εξοπλισμό για να συγκρατούνται μικροαντικείμενα, θήκες αριστερά και δεξιά στους στόλους, όπως και μία πρακτική μπρίζα 12V στο χώρο αποσκευών. Πάμε να σηκώσουμε τα καθίσματα και πάμε να κάνουμε μία ωραία οδήγηση και να βγάλουμε τα συμπεράσματά μας. Να ξεκινήσουμε το test drive μας. Να δούμε πώς είναι ένα πολυμορφικό στο δρόμο. Το αυτοκίνητο είναι πάρα πολύ στιβαρό εξαιτίας της εξαιρετικής ακαμψίας που έχει και το αρκετά μεγάλο βάρος, θα λέγαμε, πράγμα όμως το οποίο βοηθάει στην ενεργετική και παθητική του ασφάλεια και στο κράτημά του, το οποίο είναι εξαιρετικό για δεδομένα ότι είναι ένα πολυμορφικό αυτοκίνητο. Δεν γέρνει και δεν θα φοβήσει ακόμα και τον άπειρο οδηγό. Μπαίνει πάρα πολύ καλά οι στροφές και έχει αρκετά καλό τράβημα χάρη στην αρκετά μεγάλη ροπή που διαθέτει ο ντίζελ κινητήρας του. Εξαιρετικό στις ανομαλίες του οδοστρώματος, απορροφά όλους τους καρδασμούς και όλες τις κακοτεχνίες των ελληνικών δρόμων με ένα εξαιρετικό τρόπο. Έχει αρκετά θετικό τράβημα, το ξαναλέμε, παρόλο το πετατάκι το κυβότιο,
Είναι ιδιαίτερα καλό στις ρεπρίζ, το οποίο το βοηθάει η ροπή από τον δίζελ κινητήρα από χαμηλά, σχεδόν από το ρελαντί. Εξαιρετικό στην ευθεία, πάρα πολύ στιβαρό, πολύ άνετο και ξεκούραστο για μικρά ή μεγάλα ταξίδια. Δεν θα κουράσει σε καμία περίπτωση. Η τουρμπίνα που διαθέτει το αυτοκίνητο κάνει πολύ καλά τη δουλειά της, προσφέροντας άφθονη ροπή. Όρμα που δεν το συναντάς σε όλα τα αυτοκίνητα. Δεν σε φοβίζεις το αυτοκίνητο, δηλαδή είναι τόσο εύκολο. Βλέπεις ότι ο χειρισμός του είναι παιχνιδάκι. Έχει τόσο ιδιαίτερο πάτημα, πραγματικά αν είχε ένα πολύ πιο δυνατό μοτέρ, το πλαίσιο συνεργάζεται άψογα. Νομίζω ότι είμαστε για μερίβα OPC μοτέρ, για να γουστάρουμε μια μετατροπή και να κάνουμε μία δοκιμή. Το καθαρά σκληροπυρηνικό πολυμορφικό της Opel. Τι γίνεται, γάμο έχουμε, πολύ κίνηση, μας αρέσει πολύ όμως. Μας αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι ένα εύκολο αυτοκίνητο, πρακτικό, άνετο και στιβαρό, και μπαίνει και καλά και μπαίνει και πολύ ωραία, παρόλο που δεν έχουμε αφήσει τα καλύτερα, τα πιο ιδανικά λάστιχα. Τα φρένα του είναι ωραία, προοδευτικά, με πολύ καλό φρενάρισμα, με σύστημα ABS και με δισκόφρενα στους εμπρός και στους πίσω τροχούς. 16 ζάντες σε διάσταση 205-45-16. Ιδιαίτερα οικονομικό από κατανάλωση. Θα συναντήσεις και νούμερα με πιο προσεγμένο το πάτημα στο δεξί πόδι στα 4 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα σε εθνικές οδούς και 5 με 5,5 λίτρα εντός πόλης. Αρκετά οικονομικό από άποψη τελών κυκλοφορίας. Δεν θα ξεφύγεις παραπάνω από το 135 ευρώ. Πράγμα πολύ σημαντικό στις μέρες μας, αφού και το τελευταίο ευρώ μετράει. Βλέπετε ότι κινούμαστε και σε πιο απαρχιακό δίκτυο. Είπαμε, οι δικοί μας δρόμοι εδώ στην Ελλάδα δεν φημίζονται για την ποιότητά τους. Πιο πιθανό είναι να βρείτε καλύτερους δρόμους στο φεγγάρι παρά εδώ στην Ελλάδα. Πάμε λίγο σε πιο στριφτερή διαδρομή. Στιβαρότατο, έχει πολύ καλή ακαμψία και το αμάξι όντως πραγματικά μπαίνει. Δεν το περίμενα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Γι' αυτό το αγαπάμε ιδιαίτερα. Λέτε να κάνουμε ένα project, να το κάνουμε με ρίβα OPC, όντως 100%. Δεν είναι τίποτα. Ένα μοτέρ μας λέει 1600, 200 άλλου. Ποτέ δεν ξέρεις.
κάπου εδώ το σημερινό επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε συντονισμένοι στο κανάλι μας. Μείνετε για περισσότερα. Έχουμε ωραία και ενδιαφέροντα επεισόδια που έχετε, project και όχι μόνο. Θα τουρπίσουμε τα πάντα. Stay tuned. Exciting αρές. Σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει. Τα φιλιά μας. Να είστε όλοι καλά και να μην ξεχνάτε. Φοράμε πάντα τη ζώνη ασφαλείας μας και τηρούμε τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Για να είμαστε όλοι καλά και να απολαμβάνουμε τις ωραίες στιγμές στη ζωή μας. Θα μην κάνω χειρόφρενο. Θα μην κάνω χειρόφρενο, μωρέ. Θα δοκιμάσουμε λίγο. Άμα το εργαλείο, κάνει χειρόφρενα.